Πώς να ξεκινήσουμε φαρμακουμέντιμ κρίκη τρανή, γιατί ήξεραμε που η στράτα για το φιβιό περνούσε πλάιπτα νεκροταφεία. Και εμείς δυο φρέσκα μνήματα είχαμε και δυο κυπαρίσια των αδερφών που τον πήραν βουργάρ στο στρατό και πέθανε που κακουπέρας, και τον πατέρα που δεν τ' άντυξε αυτό και πέθανε σε 40 μέρες. Σαν έφτασαν τα κάρα μπροστά που τχάρου το κουνάκι, χύμψιν η μάνα του κάρου σαν φτερού τη τριγώνα που πήραν τα πλιά, και κατά μισή στα μνήματα τραβούσε τα μαλλιά της και τσούρζε και μεριολογούσε. Νικουκύριμ τη βλαστάριμ που δασα σαφίκου μνημούρια έρμα και χουρταριασμένα μακυλημένα που τσβουργάρ. Και εμείς εκεί που θα πάμε, που θα πάμε, ποινίδα στέκονται προς τα κεφάλια μας και πώς θα μας διχθούν. Ξένοι θα είμαι στη μια ζωή της προσφυγιάς χαλάσματα. Εγώ με την αδερφή μου τραβούσαμε από το πκάμψο και τζούκνα ντυβαμένη με καράμπουλια. Μ' αυτήν δε σηκώνονταν ούρλιαζε σαν να την έπηγαν μαχαίρια στο λαιμό. Τα αδέρφια μου φώναζαν τα κάρα. Άιντε μάνα μου την ήλυγαν, σφίξιν καρδιά στέλα να φύγουμε. Φτην έσκαβε με τα νύχια της δγής κι ήλυγε τραγούδια λυπητηρά και τα μάτια της μούσκευαν του χώμα, ώσπου τα αδέρφια φώναξαν μια μπάμπου, μια γριά σοφή του μαχαλά, την μπάμπου την αηλιάδινα, να την ορμηνέψει και να την συμβουλέψει και γλίγορα να φύγουμε, γιατί οι βουργάρ άρχιψαν το πλιάτσικο. Και μπάμπου δε είχαν καιρό σαν έφτασε η σημά στη μάνα μου, τη λέει: Παναγιώτη να μ' αρέσει μαντήλ, έχω λέει αυτήν, για φέρ το εδώ. Του παίρ το μαντήλ, βάει μια χεριά χώμα από το ένα του μνήμα, βάει και μια χεριά από το άλλο του, δεν στα βρουτάκι του του δίνει. Άιντε Παναγιώτη να τη λέει τώρα τσέι τσι δυο. Πάρτνει στον κόρφο σκιά η ώρα καλή. Αυτό ήταν. Σηκώθηκε η μάνα με το μαντήλ στα στήθια της. Κινεύτηπα στο κάρου και κίνησα μια του φιβιό, του μαύρου του φιβιό. Όλη η Ρωμιλία, η Ρίζα, η Παλιά, η Βόρεια Θράκη. Ένα μαντήλ χώμα, ένα μαντήλ βυσνίσιο με ταξωτό και σταυρουτά διμένου, που κόμμα βρίσκεται στο κουνουστάσι μας τιμημένο και δοξασμένο. Αχ, μας έκαψες καβακλή τη Γιάμπουλ και Μπουργάζ, Μιλένη Κουτιβάρνα, Στινίμαχους και Αγχίαλους, Μισέμβρια και Κουστή και Φιλιππούπουλ και Μκρόμουνα Στήρ και Συναπλή και όλος ο Ρημνιότουπος, Τμιγαλέψανδρο του Βιλαέτ, που ήταν Ελλήνων ριζημιά από χιλιάδες χρόνια. Ας έρθουμε και στα χαρούμενα. Σαλτανατζίδης ήταν η Βορειοθρακιώτης, ένας αλληλικορομιλιώτης. Σε σημειώματα εδώ του καθηγητή του Γιάννη Μπρατζίδη, του θεματοφύλακα της Βόρειας Θράκης, λέει που αγαπούσαν τόσο πολύ το χορό και το τραγούδ, που ακόμη δεν χόρευαν στο μισοχώρ, προσπαθούσαν να δημιουργήσουν τέτοιες ευκαιρίες. Μια τέτοια ευκαιρία ήταν οι Σιντιάνκες. Τσέκαμναν από το Σεπτέμβρη μέχρι τα πρώτα τα κρύα του φθινοπόρου. Τα βράδια οι ανήπαντρες νέες και παντρεμένες γυναίκες συγκεντρώνταν στο μισοχώρ ή τις γειτονιές, άραβαν φωτιά και ασχολούνταν με το γνέσιμο, του μαλλιού. Η Σιντιάνκα ήταν μια άλλη ευκαιρία για τους νέους να συναντήσουν τις κοπέλες, οι γυναίκες να κάνουν το γνέσιμο του μαλλιού, να πούν τραγούδια, και αυτά τα τραγούδια ήταν ειδικά της Σιντιάνκας. Άλλα ήταν μακρόσυρτα, άλλα ήταν περιπηκτικά, άλλα ήταν πονηρά, που τα έλεγαν αποκλειστικά σε αυτές τις αναθρήσεις. Όταν η ώρα προχωρούσε και η δουλειά γινόταν βαρετή, πιάνονταν στο χορό. Ντάμασταν κορίτσια, πήγαιναμε στο μισχό, αλλαγμένες, στουλισμένες και έγνηθαμε. Τα παλικάρια έρονταν να κουντουνουστήσουν με τα κορίτσια, και ύστερα σαν χειρίσει γκάιντα να ουλαλεί, έφτιανα με τρανό χορό όπως του Παναήρ. Το δρόμενο παρουσιάζει το καπί κουφαλίων.
Χορεύουν οι σύλλογοι καπί κουφαλίων, Αριστοτέλης κουφαλίων, Σύλλογος Ξυλαγανής, Σύλλογος Άγιος Τρίφων Γουμένισσας. Χειροκροτήστε τους συνεργάτες αυτού του δρόμενου. Συμμετέχει και ο Σύλλογος Αγίας Βαρβάρας Βέρειας που ήρθε τώρα. Μπουμπάς και γιο σου μάλουναν μέσα στην Αγιαν Τριάδα. Μπουμπάς και γιο σκοτώθηκαν μέσα στον Αηδί μου για την Ηλένου την έμορφη ή πάνω στο γιοφύρι. Ηλένου, μύτη τη γέματα του στόμα τη πατσιαβούρη. Τη Λένου στα μακριά μαλλιά στη στράτα ξαπλωμένα. Τη Λένου στα λιανόδοντα του νάμου σκορπισμένα. Έλα, έλα, νιράνζο μου και εσύ καλή μου συντρόφισσα μου, να πας να πεις στη μάνα μου να πάρει καινούρια μπόλκα, να πλύνει τις μπιλμπόλεις μου του έμορφου γεράνιου μου, να με μοιράσει τα τρίμηνα και τις τρεις κιός του χρόνου, ένα από τα τραγούδια Ζητιάνγκας. Που να ήμασταν από καμιά μεριά να βλέπουμε τις καβακλιώτσες που όπιαναν στο χορό και τραγουδούσαν τρεις-τρεις, ύστερα στόπαιρναν άλλες, ώσπου να τελειώσει το τραγούδ. Αιδονουλαλούσι στον τόπο έβαζαν, φταίς που τραγουδούσαν και έπιαναν κεφάλι, τούλιγη καρδιά τη. Φταίς το έκαμναν το πανηγύρ, φταίς του φάνταζαν. Τσούκνα δεν φάνταζε μόνο με το κέντμα, στο βαρύ και με τα παρδαλίδια, τη φάνταζε και με την που τη φορούσε. Γυναίκες σαν τα μπούζια, σαν τα κρύα τα νερά, που πιάνονταν στα βρωτά από τα σνάρια και πίναν το χορό σύμφωνα με το τραγούδ. Με στη μέση του μισουκάμπι δέντρου ήταν ριζωμένος και διαβάτης ξαπλωμένος. Τ' άλογο του κουντά διμένο χλιμιντρούσι λυκουτούσιν, τον Γιάννη παρακαλούσι. Σικουγιάννη Μπαλκανιώτη, τα συντρόφια σ' όλα πάνη, και καλής θα τα ρωτήσει πού είναι ο Γιάννης του Μπαλκανιώτης. Γιάννης απόμνης του Ιντύρνε, τ' άλογο του να καλυγώσει, βάζει πέταλα σημαίνια, τα καρφιά μαλαματένια. Είστε έτοιμοι. Κόμμα. Α, Ζητιάνγκα, αργή να γένει. Καλησπέρα, Ζητιάνγκα. Τι φτιάχνει. Καλώς ήρθε, τι καλώς ήρθε. Καλησπέρα, καλησπέρα. Καλώς τα κουρίτσια. Θα κάτσουμε, θα κάτσουμε. Σύφερα μία. Τι τα ρουτάς, Μαρή, με τον κόου στα χέρια δεν άρθ. Αχ, τι αλιάρκα κουρτσούδια που είναι αυτά. Πώς δεν τα φέρεις, λέεις. Τα παλκάρια που δεν άρθει καμό σου, άμα σ' δουν να κάθουν τη δασαφίκ. Οι κάλπες, οι κουπέλες, παντρά δεν βρίσκ. Έλα, άντε, πίσω, Μαρή. Μάγκη, Μαρή. Καλάμαρι, τι τσουρίστε έτσι θα ρίσας πιανκάς απ' τον κόου, μπα ήλτσος να ξυνακατουθού, μπα. Τι ξέρεις πάλι, Μαρί, τι μη ξυνακατώνησαι και μεν μη ξυσκαρνέσαι, κι όλα τα κισέκια να σκυρνάς, από δουλειά μου να βρίσκεσαι. Όχι, Μαρί, μη πήραν τα ότα σλάπια στούπι στο μαλλί και ένωταν χίτς καρναβάλια. Μαρί, θα ψουραβιάσαι,